Το 2010 συμπληρώνεται 2.500 χρόνια από την ιστορική μάχη του Μαραθώνα. Ένα παγκόσμιο γεγονός που θα γιορταστεί για τους 25 αιώνες από την ημέρα της Μεγάλης Μάχης. Όταν ο Σιμονίδης έγραψε το περίφημο επίγραμμά του για τη μάχη του 490 π.Χ., εξέφραζε την αλήθεια της εποχής του. Οι Αθηναίοι, αμυνόμενοι υπέρ όλων των Ελλήνων, στέρισαν στο Μαραθώνα από τους Χρυσοφόρους Πέρσες την ισχύ. Ελλήνων προμαχούντες Αθηναίοι, Μαραθώνοι Χρυσοφόδωρων Μήδων εστόρεσαν δύναμη. Ήδη, μόλις περίπου 100 χρόνια μετά, ο Ισοκράτης με τον πανηγυρικό του έδωσε νέο περιεχόμενο σε αυτό το επίγραμμα και το έκανε αυτό ορίζοντας με έναν νέο επαναστατικό τρόπο τους Έλληνες ως τους την ημετέραν παιδεία μετέχοντες. Αν ακολουθήσουμε λοιπόν μια κάπως μαθηματική μέθοδο, εάν βάλουμε στη θέση των Ελλήνων το Σιμονίδη, τον ορισμό του Ισοκράτη για τον Έλληνα, και αν σκεφτούμε πόσοι άνθρωποι σήμερα σε ολόκληρο τον πλανήτη μετέχουν της ελληνικής παιδείας, των αξιών και των ιδανικών που γεννήθηκαν σε αυτόν τον τόπο και διαχύθηκαν σε ολόκληρη τη γη, βλέπουμε υπέρ ποιον πολέμησαν οι Αθηναίοι, για χάρη ποιον στέρισαν τη δύναμη των Χρυσοφόρων Μήδων. Και αυτό δεν το λέμε μόνο οι Έλληνες, το λέει και ένα από τα λαμπρότερα πνεύματα που ανέδειξε ποτέ η ανθρωπότητα. Ο Τζον Στιούαρτ Μιλ υποστήριξε ότι η μάχη του Μαραθώνα είχε για τη Μεγάλη Βρετανία τη σημαντικότερη σημασία από οτιδήποτε άλλη μάχη. Και δεν υπέρβαλε ο Μιλ. Η Ευρώπη ως πολιτική και πολιτιστική έννοια όντως γεννιέται στη μάχη του Μαραθώνα. Στη μάχη του Μαραθώνα αντιπαρατέθηκαν δύο συστήματα θεώρησης του κόσμου. Δύο διαφορετικές φιλοσοφίες ζωής. Και για πρώτη φορά στην κατεγραμμένη ανθρώπινη ιστορία, μια κοινωνία δομημένη πάνω στο ιδανικό της ελευθερίας, υπερνικά τη στρατιωτική δύναμη. Σήμερα, τόσο ο δυτικός όσο και ο ανατολικός πολιτισμός έχουν θεμέλια στην αρχαία ελληνική σκέψη. Παρακαταθήκη της ιστορικής μάχης είναι ο μαραθώνιος δρόμος, που μετά την καθιέρωσή του ως Ολυμπιακό αγώνισμα το 1896 απέκτησε και αποτελεί σήμερα το λαοφιέστερο και μαζικότερο αθλητικό γεγονός, με εκατοντάδες διοργανώσεις σε ετήσια βάση σε όλο τον κόσμο. Η Ελλάδα έχει το προνόμιο της κλασικής διαδρομής. Οι σύγχρονοι μαραθωνοδρόμοι τρέχουν στα βήματα του αρχαίου πλήτη αγγελιοφόρου του Νενικίκαμεν, ξεκινώντας από τη γενέτειρα πόλη του Μαραθωνίου δρόμου. Από το 2007 θεσμοθετήθηκε από το Δήμο μας Μαραθώνος η αφή της φλόγας του Μαραθωνίου δρόμου. Είναι η φλόγα που κατά τον Ηρόδοτο έκαιγε άσβεστη στον τύμβο των μαραθωνομάχων. Την κρατούσαν άσβεστη οι Ίωνες κάτοικοι της περιοχής. Η φλόγα του Μαραθωνίου που φέρνει την ελπίδα, το φως, τη φλόγα της ζωής και της προσπάθειας για τη νίκη στον καθημερινό μαραθώνιο του σύγχρονου ανθρώπου, ήδη ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο σε διεθνείς διοργανώσεις μαραθωνίου δρόμου. Μας δίνεται η δυνατότητα σήμερα, και χάρη στην επέτειο του 2.500 χρόνια τη μάχη του Μαραθώνα, να αναπτύξουμε το Μαραθώνα, την ιερή αυτή πόλη, με μια τεράστια προβολή για τουριστική ανάπτυξη, μια βιώσιμη ανάπτυξη. Ο Έλειος Αριστίδης έλεγε το δεύτερο αιώνα μετά Χριστού: «Ούκουν έστι γεουδής, ως της ακούσας το του Μαραθώνος όνομα, ουκ ανίσταται την ψυχή, ουδόσπερ άλλοτε την επωνυμία σπάζεται και σέβεται συν χαρά». Στην καθομιλουμένη, δεν υπάρχει λοιπόν κανένας που να μην νιώθει ανάταση ψυχής, ακούγοντας το όνομα του Μαραθώνα, και να μην αγαπάει και να μην σέβεται με χαρά αυτό το τοπονύμιο περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Ερχόμενη στη σημερινή εποχή, ο Μαραθώνας είναι ιδανικός τόπος για αυτό που θα δείτε στη συνέχεια. Ένα θεματικό πάρκο. Και είναι ιδανικός τόπος γιατί είναι κοντά στην Αθήνα, το μεγαλύτερο κέντρο της Ελλάδος, είναι κοντά στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, είναι κοντά στο λιμάνι της Ραφίνας, έχει καλές προσφάσεις με την Αττική Οδό και τη Λεωφόρο Μαραθώνο μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες, έχει το κοπηλατοδρόμιο, έχει την ελεύθερη γη αυτή τη στιγμή και έχει και τη μακαρία πηγή που μπορεί να τροφοδοτεί με νερό οποιαδήποτε εγκατάσταση ενός θεματικού πάρκου που χρειάζεται, όπως ξέρετε, όλοι μεγάλες ποσότητες νερού. Πάνω σε αυτά λοιπόν, βαδίζοντας στα βήματα του Αθηναίου οπλίτη, θέλουμε κι εμείς να πούμε τον Νενικίκαμεν στο όραμά μας για ένα μαραθώνα αντάξιο του ονόματός τους, ένα μαραθώνα αντάξιο της Ελλάδας, μια Ελλάδα αντάξι της μεγάλης ιστορίας και του μεγάλου πολιτισμού που έδωσε σε όλη τη γη.
Σε αυτό το βίντεο που ακολουθεί θα δείτε τις προτάσεις για μια ισόρροπη ανάπτυξη, σεβόμενη το περιβάλλον και άξια στην προβολή της Ελλάδας, με τις αρχαιότητες της Ελλάδας, με τα θέατρα της Ελλάδας, με την Ακρόπολη και με οτιδήποτε άλλο είναι σχετικό με την αρχαία Ελλάδα. Θα σας πω ένα άλλο όλβιοσον μαραθών, νυν έπλεο και με λάβαντο συνανδράσει επάρος. Ευτυχισμένε μαραθώνα, τώρα σε νοιάζονται οι άνθρωποι πιο πολύ από πριν. Αυτό μου ήρθε επιθυμία να το πω όταν συζητώντας με αρχιτέκτονες, μηχανικούς από την Κίνα, από την Ελλάδα, από την Ευρώπη για αυτό το μεγάλο όνειρο, μου ήρθε να πω ότι πράγματι σήμερα και χάρη στην επέτειο του 2.500 χρόνια οι άνθρωποι σκέφτονται πιο πολύ από πριν το μαραθώνα. Το μαραθώνα που αποτέλεσε τη βάση για την πεμπτουσία του δυτικού πολιτισμού, το μαραθώνα που γέννησε τον χρυσό αιώνα του Περικλέους. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι οι Αθηναίοι μετά τη μάχη υπήλθε η ανάταση ψυχής τους, το θάρρος τους και δημιούργησαν τις τέγνες, τον πολιτισμό της εποχής εκείνη, ανέπτυξαν τη ζωγραφική, την πίεση, όλα όσα είχε ο χρυσός αιώνας του Περικλέους. Η Ευρώπη οφείλει πάρα πολλά σε αυτή τη μάχη. Η Ελλάδα, σαν το λιμάνι της Μεσογείου, σαν τον κόμβο, το κέντρο της Μεσογείου, θα πρέπει να αποκτήσει κάποτε ένα θεματικό πάρκο, ένα τόπο έλξης που μαζί με τις μοντέρνες μεθόδους θα προβάλλει την αρχαία ιστορία της, τους αρχαιολογικούς χώρους, από τους Δελφούς, από την Ακρόπολη των Αθηνών, από τους Μικηναϊκούς τάφους, από τους τύμβους των Αθηναίων και των Πλατεών στο Μαραθώνα, από το τρόπαιο της νίκης της μάχης του Μαραθώνα, από τόσα εμβλήματα που έχει αυτή η γη. Η γη αυτή του Μαραθώνα που κατοικήθηκε από 5.000 χρόνια π.Χ. Θα ήθελα να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο και στη συνέχεια θα σας συμπληρώσουμε τις ιδέες μας και οτιδήποτε άλλο είναι σχετικό. Σας ευχαριστώ.